Έρχομαι και πλένω τα πιάτα σου το βράδυ. Θες να τα πλύνεις όντως, τα έχω μια μισή εβδομάδα άπλυτα. Σε μένα ποιος θα τα πλύνει, βρε αδερφέ. Παιδιά, πάει αρρώστησα. Απόστολος Γκλέτσας. Αρρώστησα Ένα πάλι. τελευταίο. Το ντουλάπι σου γιατί είναι ανοιχτό? Θα σου πω, δεν κλείνει γιατί έχω βάλει το ξύλο κοπής πάνω εκεί. Και δεν χωράει όλο. Γιατί μαλα... Μισό λεπτό. Θα το κάνω όπως το κάνουν και οι άλλοι. Thank you, Νικολάκη.